Γεια σας, είμαι η Μαρία και η συνταγή που θα μοιραστώ απόψε μαζί σας είναι ένας καταπληκτικός μεζές με λιτζάνα με φέτα, που στο μείγμα θα βάλω και ντομάτα και πιπεριά φλωρίνης και βασιλικό. Φυσικά μπορείτε να βάλετε και ό,τι άλλο μπορεί να ταιριάζει στις γεύσεις σας. Εγώ το έχω δοκιμάσει και με φρέσκο κρεμμυδάκι, μου άρεσε πάρα πολύ, αλλά μου ζήτησαν αυτή τη φορά στο μείγμα να μην βάλω κρεμμυδάκι. Ωστόσο, άμα θέλετε μπορείτε να προσθέσετε. Θα ξεκινήσω σε ένα ταψί, θα βάλω 2 μελιτζάνες μέτριες, στρόγγυλες, γιατί έχουν έτσι περισσότερο χώρο για να τη γεμίσεις μετά την πιπεριά και έχουν και περισσότερη ψύχα. Τη βάζω το ταψί στο φούρνο σε 180 βαθμούς περίπου για 20 με 25 λεπτά να ψηθεί μαζί με την πιπεριά. Έτσι, θα τα αφήσω να κρυώσουν καλά και μετά θα συνεχίσω. Και αφού κρύωσαν, έτσι όπως έχω χαράξει τις πιπεριές, θα βγάλω με ένα κουτάλι προσεκτικά όσο γίνεται, γιατί εμένα δεν μου πέτυχε ούτε στη μία ούτε στην άλλη, λίγο μου κόπηκε κάτω. Θα βγάλω μάλλον τη ψύχα από μέσα, και επειδή οι μελιτζάνες αυτές είχαν λίγο έτσι σποράκια, θα καθαρίσω και τα σποράκια. Να πω την αλήθεια, δεν με ενοχλούν, επειδή ήταν για τραπέζι, τα καθάρισα λιγάκι, αλλά τώρα εσείς όπως νομίζετε. Με την ευκαιρία να σας πω ότι στη συνταγή που θα σας δώσω μόνο τα υλικά που χρησιμοποίησα, όχι τις ποσότητες. Γιατί εγώ έκανα τώρα 2 πιπεριές και έβαλα με ντομάτι, όση ντομάτα νομίζω ότι χρειάζεται ή όση φέτα νομίζω ότι χρειάζεται. Εάν εσείς θέλετε μπορείτε να βάλετε εννοείται παραπάνω, ενώ ποσότητες μέσα στη μελιτζάνα. Όπως επίσης μπορείτε να βάλετε και περισσότερες μελιτζάνες. Εγώ τώρα για ένα τραπέζι με μεζέδες για 6-7 άτομα έβαλα 2 μελιτζάνες. Νομίζω ότι είναι normal, γιατί θα έχω και άλλα πράγματα. Εσείς βέβαια ανάλογα με το πόσο κόσμο έχετε ή δεν ξέρω εγώ τι, λίγο το προσαρμόζετε, αλλά τη λίστα των υλικών θα σας την έχω γραμμένη ή στο τέλος του βίντεο ή στην περιγραφή κάτω από το βίντεο, όπως πάντα. Και τώρα, αφού καθάρισα και τις 2 μελιτζάνες, πήρα όσο μπόρεσα να πάρω και τα σπόρια, καθαρίζω και την πιπεριά από τους σπόρους, να μην έχει ούτε τους σπόρους ούτε αυτά τα... πώς λέγεται αυτό το μέσα, από εκεί που βγαίνουν οι σπόροι τέλος πάντων. Τα καθαρίζω καλά και τώρα καλό είναι να τα κόψετε με ένα μαχαίρι. Εγώ χρησιμοποιώ 2 μαχαίρια σταυρωτά, με βολεύει έτσι. Εσείς άμα θέλετε πάνω στο ξυλοκοπής με ένα μαχαιράκι το κόβετε. Καλό θα είναι να κόψετε και όχι να θρηματίσετε ή να τα πατήσετε με ένα πυρούνι. Είναι η δική μου προτίμηση, έτσι, με ένα μαχαιράκι. Εύκολα, γρήγορα, δεν υπάρχει κάποιο πρόβλημα. Στο μείγμα αυτό θα ρίξω αλάτι, θα ρίξω λίγο καυτερή κόκκινη πιπεριά. Εάν εσείς θέλετε θα μπορούσατε να ψήσετε καυτερή πιπεριά μαζί με τη μελιτζάνα και την πιπεριά φλωρίνης, να τη ψήσετε μαζί και να τη προσθέσετε στο μείγμα. Εγώ δεν το έκανα αυτό γιατί δεν ξέρω κατά πόσο προτιμώ, εμένα μου αρέσουν τα καυτερά. Οι άλλοι δεν ξέρω πόσο τους αρέσουν, οπότε έβαλα λίγο καυτερή πιπεριά στο μείγμα με τη μελιτζάνα. Πρόσθεσα ελαιόλαδο, εννοείται ελαιόλαδο, και λίγο ξύδι έτσι για τη γεύση. Τα ανακατεύω και θα γεμίσω πάλι τις πιπεριές που άφησα, πώς τα λένε, τις φλούδες τέλος πάντων, έτσι, για να δώσω να φτιάξω ένα ωραίο πιάτο. Και αφού μοίρασα το μείγμα της μελιτζάνας και της πιπεριάς, θα προσθέσω τώρα από πάνω και ντομάτα ψιλοκομμένη, άμα θέλετε να τη κάνετε σε κυβάκια. Εγώ θα την πω λεπτοκομμένη, γιατί είναι μικρό το ντοματάκι, είναι ντοματάκι από το μπαχτσέ. Θα την κόψω σε φετούλες λεπτές και θα βάλω από πάνω. Όπως είπα και πιο πριν, το πόση ντομάτα θα βάλετε εσείς στη μελιτζάνα σας, αυτό εξαρτάται από εσάς, αλλά δεν πρέπει να το παραγεμίσετε, γιατί μετά όταν θα πρέπει να ανακατέψετε όλο το μείγμα μαζί με τη μελιτζάνα, τη φέτα κτλ, να μην σας ξεχυθεί από το πιάτο. Από πάνω θα θρηματίσω
φέτα. Φέτα και αυτό όσο θέλετε μπορείτε να βάλετε, και θα κόψω βασιλικό. Εγώ η αλήθεια είναι, επειδή δεν είχα φρέσκια ρίγανη, θα βάζα φρέσκια ρίγανη, του πάει πιο πολύ νομίζω, αλλά έβαλα φρέσκο βασιλικό, οπότε εντάξει, μπορείτε να το προσθέσετε, δεν υπάρχει, του ταιριάζει πολύ, δηλαδή το βασιλικός με την ντομάτα ταιριάζει πάρα πολύ. Αυτά, από πάνω λίγο ελαιόλαδο και πάλι. Επίσης εγώ θα το σερβίρω με μία πίτα, θα την ζεστάνω λίγο στο φουρνό με λίγο λάδι, λίγο ελαιόλαδο, λίγο άμα θέλετε μπορείτε να βάλετε ξερή ρίγανη κτλ. Μπορείτε και έτσι σκέτο να το βάλετε, να το ζεστάνετε όμως λίγο. Θα το ζεστάνω, θα το κόψω σε τριγωνάκια και θα το βάλω έτσι στην μελιτζάνα, ούτως ώστε όποιος θέλει μπορεί να πάρει με μία πιτούλα, να βουτήξει μέσα και να πάρει από όλο το μείγμα. Και πάλι ελαιόλαδο, γιατί του ταιριάζει πολύ. Νομίζω το ελαιόλαδο εδώ πέρα θέλει αρκετό, γιατί του ταιριάζει με όλο το μείγμα πάρα πολύ. Πριν από τη δοκιμή, εννοείται, πριν να το φάμε, θα το ανακατέψουμε όλο καλά και με την πιτούλα κάνουμε τις βούτες και τρώμε ένα καταπληκτικό μεζέ ή μια πολύ ωραία σαλάτα, δροσερή εννοείται, γιατί καλό είναι να μπει και όλο το μείγμα στο ψυγείο. Αυτή είναι η συνταγή, πολύ εύκολη, πολύ γρήγορη, πολύ νόστιμη. Τώρα αν θέλετε εσείς να προσθέσετε κάποια άλλα υλικά, νομίζω εγώ επειδή το έχω δοκιμάσει και με πράσινο κρεμμυδάκι, μου άρεσε πάρα πολύ. Εγώ εδώ δεν έβαλα. Αλλά εντάξει, προσαρμόζετε τα πάντα, ό,τι σας δείχνει οποιοσδήποτε, τα προσαρμόζετε ανάλογα με τις επιθυμίες και με το τι τρώει η οικογένεια. Αυτά για σήμερα, θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Σας φιλώ γλυκά, γεια!